αδελφοποιημένο με την κοινότητα. Τώρα με τον Καλλικράτη φαντάζομαι πως και αυτή απορροφήθηκε με τη Σαμαρίνα. Γιατί συνέβη αυτό? Γιατί το γνωστό τραγούδι «Τα παιδιά της Σαμαρίνας» αναφέρεται στο σώμα των 120 Δυτικομακεδόνων, οι περισσότεροι εκ των οποίων ήταν Σαμαριναίοι, που σώθηκαν από την καταστροφή του Μεσολογγίου. Και στην επιστροφή που συναντάει κάποιος και τους λέει τι έγινε, γιατί είστε λερωμένα, το γνωστό. Ναι. Και αρχίζουν και εξιστορούν το τι συνέβη στο Μεσολόγγιο. Αυτή ήταν όλη βλάχη, έτσι, από πάνω από Σαμαρίνα. Ναι, βέβαια. Από άλλα μέρη, από πάνω από τη Δυτική Μακεδονία, Ήπειρο ήρθανε. Βεβαίως. Από ποια μέρος? Ξέρουμε, καταρχάς ξέρουμε από Κοζάνη πως ήρθαν οπωσδήποτε, από Γιάννηνα επίσης, από Άρτα, από τα ορεινά Τρίκαλα, Γαρδίκη ας πούμε, από την περιοχή του Ασπροποτάμου δηλαδή, ο άνοδος του Αχελώου, από πάρα πολλές περιοχές. Να μιλήσουμε και για τους φιλέλληνες, έτσι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Να είστε καλά.